είναι απαραίτητος ένας ακόμα λόγος χαιρετισμός στο Μέγα Αλέξανδρο. Προχθές, όπως όλοι σας, αισθάνθηκα εξαιρετικά ταπεινωμένος όταν ένας κάποιος υπουργός της Γερμανίας, Σόιμπλε, κάπως έτσι τον λένε, είπε ότι η Ελλάδα πρέπει να απολέσει μέρος της εθνικής κυριαρχίας. Θα του στείλω ένα καρποστάλ του Αλεξάνδρου να το πει στο πρόσωπο του μεγάλου Αλεξάνδρου. Όλοι αυτοί οι οποίοι προσπαθούν να ασελγίσουν στην προσωρινά, ελπίζω, κουρασμένη Ελλάδα. Όλοι αυτοί, όταν είχα την εξαιρετική τιμή να με στείλετε ως ευρωβουλευτής στις Βρυξέλλες, τους είπα δεν καταλαβαίνω γιατί εμένετε και επιμένετε η ιστορία της Ευρώπης να ξεκινάει από τον Κάρολο Μάγνο. Η ιστορία της Ευρώπης ξεκινάει από τότε που ξεκινάει και η ιστορία της Ελλάδος. Δεν είναι τυχαίο ότι εδώ οι άνθρωποι του Αλεξάνδριου τοποθέτησαν έτσι το άγαλμα να έχει πίσω του τη δύναμη των θεών του Ολύμπου και να ταινίζει προς Ανατολάς, προς τις αλήτρωτες πατρίδες. Εγώ θα έλεγα να φτιάχνω εδώ πάνω, εδώ πάνω, στην γενική.